ο Παπαθεοδόρου έλαβε μία κλήση. Ήταν κλητός. Έλαβε μία κλήση για μία αποστολή. Να πας εκεί, στο χώρο, το γενέθλιο χώρο, γιατί αρκάσια γι' αυτός, και να δημιουργήσεις αυτό το έργο. Είναι, για μένα η Αγία Φωτεινή είναι τα ουράνια, δεν είναι απλώς ένα κτίσμα. Είναι τα ουράνια. Δεν είναι σύγχυσης που λένε μερικοί, ότι είναι έργο συγχύσεως. Λάθος, λάθος. Η Αγία Φωτεινή είναι ένα μνημείο για μένα. Πολλοί άνθρωποι το θεωρούν όχι σωστό. Μερικοί πιστοί χριστιανοί το απορρίπτουν τελείως. Του αν πρέπει ή δεν πρέπει σε έναν αρχαιολογικό χώρο να γίνει ένα τέτοιο χτίσμα. Γιατί πραγματικά σε ένα αρχαιολογικό χτίσμα κανονικά δεν θα έπρεπε να έχει χτιστεί αυτό το έργο. Έτυχε αυτό το έργο που έγινε σε ένα αρχαιολογικό χώρο που δεν θα έπρεπε ίσως να γίνει, να έχει αυτή τη διάσταση της ποιότητας. Να συνδέει την αρχαιότητα με όλες τις άλλες εποχές. Λάθος, λάθος. Η ζωή μας έχει πολλά ερωτηματικά. Ψάχνουμε να λύσουμε μερικά ερωτηματικά, να απαντήσουμε σε μερικά ερωτηματικά. Δεν είναι σύγχυση λοιπόν αυτό. Ψάχνουμε να βρούμε. Here in Greece, and we had read about this church, very unusual church. I'm a Christian, and so I'm very interested in visiting churches. This is absolutely unique. I'm very well travelled. I've never been anywhere quite like this.